Οι τεχνολογίες αιχμής της Aerofilm σας παρουσιάζουν το σύστημα καταγραφής των μελετών οδικής ασφάλειας. Το σύστημα αποτελείται από δύο κάμερες υψηλής ευκρίνειας και δύο δέκτες GPS συγχρονισμένους σε καταπολύτη τιμή. Η καταγραφή γίνεται στα 5 Hz και αυτή είναι η εικόνα σε μία από τις δύο κάμερες που έχουν στο σύστημα μετρητής GPS. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα βλέπουμε πλάνα από τη Τζιά, από το βουρκάρι, στα 25 frames ανά second. Όπως βλέπουμε, η εικόνα μπορεί να μετακινηθεί πάρα πολύ γρήγορα, να παγώσει, να πάει ένα καρέ, ενώ μπορεί και να μετακινηθεί σε σημείο γνωστό συνταγμένο βάσει του πίνακα της επίλυσης του GPS. Η εικόνα γίνεται grabbing σε χαρακτηριστικές θέσεις που μπορεί να είναι και προβλεπόμενες ή προβληματικές. Μπορούμε επίσης να κινηθούμε πάρα πολύ αργά. Κοιτάξτε κατά αριστερά το κουμπάκι, κινούμαστε ανακαρέ. Επιπλέον, από το πίνακα επίλυσης των GPS και βάσει του χρόνου μπορούμε να μετακινηθούμε σε σημείο γνωστών συνταγμένων, αυτομάτως. Οι εικόνες συλλαμβάνονται στα 2000x1100 πίξελ, ενώ έχει δοθεί ιδιαίτερη προσοχή να μην περιλαμβάνουν σε αυτές τα αμάξωμα. Έχοντας μετρήσει 110 χιλιόμετρα οδικής ασφάλειας, στο τέλος καθόμαστε για 7 τουλάχιστον λεπτά και κάνουμε initialization στο σταθερό σημείο. Στην Ήπεθρο ελέγχονται όλα τα δεδομένα και λαμβάνεται ακόμα και backup των δεδομένων. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί μέχρι και Blu-ray disc. Αφού συσχετιστεί το βίντεο και τα δεδομένα GPS επιλύονται και απεικονίζονται σε περιβάλλον GIS, ώστε να παρέχεται δυνατότητα άμεσης σύνδεσης με το αρχείο στο οποίο έχουν καταγορευτεί όλες οι εικόνες και φορούν χαρακτηριστικές θέσεις. Σκοπός είναι να επιτυγχάνεται η εμφάνιση εικόνας που εκάστοτε διαφέρει με την επιλογή του αντίστοιχου στοιχείου μέσω των δυνατοτήτων που παρέχει το γεωγραφικό μας σύστημα. Στο παράδειγμα βλέπετε τη διαδρομή 110 χιλιόμετρων που ακολουθήσαμε στην ίσο Καία ή αλλιώς Τζιά. Η διαδρομή έχει δύο ανώτερα χαρακτηριστικά υψομετρικά 450 μέτρα και 550. Εστιάζουμε λίγο στο βουρκάρι για να παρατηρήσουμε ότι από την επίλυση των θέσεων GPS βρήκαμε τις χαρακτηριστικές θέσεις που ο μελετητής εντόπισε σαν πρόβλημα. Από τις θέσεις αυτές λαμβάνουμε τις συνταγμένες, καθώς και μέσω της ώρας τις φωτογραφίες που ανταποκρίνονται σε αυτές τις θέσεις. Με πρόγραμμα που παρέχει δωρεάν η Aerofilm στο μελετητή συγκοινωνιολόγο μηχανικό, όλες εκείνες οι εικόνες που αποτυπώθηκαν στις χαρακτηριστικές και προβληματικές θέσεις του βίντεο μπαίνουν μέσα σε ένα report σε format Word, όπου εκεί θα μπουν και οι συνταγμένες από το σύστημα GPS αλλά και απόσπασμα από τον χάρτη. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσετε. Περιμένουμε συνεργασία μαζί.